Σε παλαιότερο βίντεό μας είχαμε ακολουθήσει τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο στην επίσκεψή του στην Κίζικο και συγκεκριμένα στα ερείπια του μοναστηριού της Παναγίας της Φανερωμένης, όπου χωροστάτησε στην πανηγυρική Θεία Λειτουργία. Όμως η επίσκεψή μας δεν είχε ολοκληρωθεί και σήμερα είναι η συνέχεια. Καλώς τους. Στην Αρτάκη μας αφήσατε στην περιοχή Ερντέκ, όπως είναι η τουρκική τωρινή ονομασία, στην αρχαία Κίζικο, και εδώ παραμείναμε. Γιατί αυτή τη φορά θα κάνουμε μια ξενάγηση στα όμορφα αυτά μέρη της Μικράς Ασίας, για να δούμε κομμάτια από την όμορφη ιστορία τους. Έτοιμοι λοιπόν να πάμε οδικώς να γνωρίσουμε νέους τόπους. Γύρνα τώρα το διακόπτη. Τι διακόπτη? Το κλειδί, ναι. Αμάν, αδερφάκι μου, αυτό το κλειδί κλείδωνε, ξεκλείδωνε, άντρα τρώει, αδερφάκι μου. Πάτα τώρα τη μίζα. Ποιος ήρθε? Τη μίζα λέω, πάτησέ τη. Να την πατήσω? Βεβαίως. Να την πατήσω μοβόρικα δηλαδή? Πάτα την καημένα εκεί πέρα που σε μιλάνε. Όχι ρε, τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Θα πατήσεις πρώτα τον τεμπραγιάζ. Αμάν, αδερφάκι μου, τι γραφειοκρατία είναι αυτή? Κλείδωνε, ξεκλείδωνε, πάτα μίζα, πάτα γκάζι, πάτα φρένο, με ένα ποδάρι που να τα προλάβω, αδερφέ μου, ούτε σαν να τα ποδαρούσα να ήμουν. Το πάτησες? Το πάτησε, του βγάλει τάντρο, δεν βλέπεις? Βάλε τώρα μέσα ταχύτητα. Να, εδώ είναι το πουαμόρ. Πολιτισμός ρε παιδιά τα αυτοκίνητα, ο πολιτισμός. Λες και ένα πουαμόρ να πούμε και ευχαριστιέται η ψυχή σου. Πού είχαμε μείνει? Στο πουαμόρ. Και γιατί το λένε πουαμόρ? Νεκρό σημείο. Βρε χτύπα ξύλο ρε, τι γρουζούσες ακόμη δεν μπήκαμε μέσα? Αφού έτσι το λένε. Έτσι το λένε, πας σε καλό σου χριστιανέ. Έλα καλά στο τράτο, βάλε ταχύτητα. Μάλιστα, Άφηνε σιγά σιγά τον τεμπραγιάζ και πάτα γκάζι. μάλιστα. Αμάν, φάγαμε κανέναν? Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην όμορφη παρέα μας. Στην αρχαία Κίζικο παραμένουμε, εδώ στην Μικρά Ασία, και είναι μια αρχαία πόλη όπου στην αρχαιότητα έπαιξε σπουδαίο ρόλο, αφού εκτός από το εμπόριο αλλά και τα σιτηρά ήταν γνωστή και για το ήλεκτρο που παρήγαγε και έδιδε στις τότε γνωστές μεγάλες πόλεις. Ο λόγος λοιπόν για την Κίζικο, την πόλη η οποία ήταν χτισμένη στη νότιο ακτή της Προποντίδας, στην Χερσόνησο Αρτόνησο, ένα από τα σημαντικότερα και σπουδαιότερα λιμάνια της περιοχής κατά την αρχαιότητα. Σύμφωνα με την μυθική παράδοση, η πόλη πήρε το όνομά της από το βασιλιά Κίζικο, ο οποίος σκοτώθηκε κατά λάθος από τους αργοναύτες. Στους πρώιμους ιστορικούς χρόνους, η Κίζικος δέχτηκε απίκους από την Μίλητο της Ιωνίας και ως απικίαιτες Μιλήτου πλέον ξεκίνησε την ιστορική της διαδρομή. Μια πόλη ιδιαίτερα σημαντική τόσο για την οικονομία της, αλλά και για τις τέχνες και για τα γράμματά της, αφού η Κίζικος για αρκετούς αιώνες ήταν ένα πέρασμα πολιτισμών, πέρασμα εμπορικό και οικονομικό. Ήταν τόπος καταγωγής του γραμματικού Αγαθοκλή, του ιστορικού Νεάνθη και του ποιητή Ερμοκλή. Στην διάρκεια του 4ου π.Χ. αιώνα, στην Κίζικο ίδρυσε σχολή και δίδαξε για πολλά χρόνια ο μεγάλος μαθηματικός της αρχαιότητας Εύδοξος της Κνίδου, σημαντικότερος μαθητής του οποίου ήταν ο Κιζικινός Κάλιπος.
Δυστυχώς, η ιστορία της Κιζίκου τελειώνει στις αρχές του 10ου αιώνα, αφού ένας ακόμα σεισμός κατέστρεψε ολοσχερός την πόλη και οι κάτοικοι μεταφερθήκανε λίγο παρακάτω στην σημερινή περιοχή όπου βρίσκεται η πόλη Αρτάκη ή με την τουρκική ονομασία Ερντέκ. Εγκέλαδος Κίζικος 1-0. Συνεχίζουμε λοιπόν την περιπλάνησή μας στην περιοχή και από τα ερείπια της αρχαίας Κιζίκου μεταφερόμαστε στην πόλη Αρτάκη, τη σημερινή πόλη με την ονομασία Ερντέκ, και είναι η πόλη που φιλοξένησε μετά το σεισμό του 1063 τους κατοίκους της Κιζίκου και ήταν η πόλη αυτή αρχαία μικρή περιοχή, όμως με την καταστροφή της πόλης της Κιζίκου άνθησε και αυτή η άνθηση κράτησε μέχρι τα τέλη του 14ου αιώνα. Κατά το 19ο αιώνα είχε πάλι μεγάλη άνθηση λόγω των οικονομοπολιτικών εξελίξεων. Έτσι στα τέλη του 19ου αιώνα η Αρτάκη Ερντέκ περνάει την περίοδο της μεγαλύτερης της ακμής. Όλα αυτά βέβαια θα διακοπούν με τους εκτοπισμούς των πληθυσμών στις αρχές του 20ου αιώνα και συγκεκριμένα το 13-14, την μεγάλη πυρκαγιά του 1917 που κατέκαψε σχεδόν ολοσχερός την πόλη και τελικά τον Αύγουστο του 1922 με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Την εποχή εκείνη η Αρτάκη, η Ερντέκ, αριθμούσε 12.500 κατοίκους, εκ των οποίων οι 10.000 ήταν ελληνικής καταγωγής, ενώ στην πόλη λειτουργούσε μεγαλοπρεπές αρεναγωγείο και παρθεναγωγείο. Υπάρχουν τα ερείπια του αρεναγωγείου, το οποίο επισκεφτήκαμε, καθώς και την περιοχή όπου ήταν ο ναός των Αγίων Αποστόλων. Σήμερα δεν υπάρχει, αλλά εκεί όμως υπάρχει η πηγή και αγίασμα. Τώρα απλά είναι πηγή σε ένα πάρκο που μπορεί να το επισκεφτεί ο καθένας, και εκεί ο Πατριάρχης φωτογραφήθηκε και μας συγκίνησε όλους. Αυτή ήταν λοιπόν η ξενάγησή μας εδώ στη Μικρά Ασία, στην περιοχή της αρχαίας Κιζίκου. Να είστε όλοι καλά, η Παναγιά να είναι πάντα ντάμα. Και μια τελευταία υπενθύμηση. Αν θέλετε να ακολουθήσετε τον Οικουμενικό Πατριάρχη στις επισκέψεις του, να φορέσετε άνετα παπούτσια, γιατί το περπάτημα θα είναι αρκετό. Και οι εικόνες το λένε από μόνες τους.